Okay, 1 second, 50 kilo intersection. 200 on the place on Delta, quick ignition. On Άντε ρε παιδιά. Χάος. Chaos! Χάος. Χάος. Για το χάος. Χάος. Βέβαια προέχουν άλλα να γίνονται και να τρέχουν οι διοργανώσεις, αλλά αυτό είναι ένα όνειρο, να έχει ο χώρος, να Γιατί έχουμε και δικό με μας χώρο. ερετούς που μιλάμε από την περιφέρεια ή από το Δήμο, μας λένε όλοι ότι ο ημιμαραθώνιος πρέπει να είναι ένας μόνιμος κωδικός. Ένας μόνιμος κωδικός του Δήμου, της περιφέρειας, που θα υπάρχει μια τέτοια. Γιατί δεν το κάνετε? Γιατί δεν το κάνετε κωδικό? Πρέπει να τα ακούνε κι άλλοι και πρέπει να κατευθυνθούμε όλοι προς Ναι. αυτή την κατεύθυνση. Ναι. Θα πω μόνο ότι εφόσον γίνεται ο 14ος και αντέχει τόσα χρόνια, είναι το τρίτο πολυπληθέστερο γεγονός του καλοκαιριού που γίνεται στη Χίο, στην Ακριτική Χίο. Δεν είναι λίγο αυτό. Δεν είναι δεδομένο. Πρέπει να τα στηρίξουμε αυτά τα γεγονότα. Είναι ένα μεγάλο γεγονός για τα δεδομένα του νησιού και του Βορείου Αιγαίου και πρέπει να το στηρίξουμε. Είναι ο τρίτος πολυπληθέστερος αγώνας του καλοκαιριού. Αυτό τα λέω όλα. Κοίταξε, Και εγώ μιλάμε μετά τον Όλυμπο και τον Ζαγόρι που πάνε όλοι από εκεί. Είναι δίπλα. Ναι. Όλοι παίρνουν τα μάξια τους και πάνε. Εγώ πάντως για το θέμα της στήριξης οφείλω να ομολογήσω, όσες φορές έχω βρεθεί εκεί για το κομμάτι το δικό μου, στις απονομές υπάρχει στήριξη. Έρχονται και από την περιφέρεια να απονείμουν μετάλλια και από το Δήμο. Υπάρχει μια στήριξη. Εντάξει. Δεν σας αφήνουν μόνους σας να βάζετε τα μετάλλια. Να έρχονται όλοι να μας τιμάνε και με τη βοήθειά τους. Έτσι. Πριν. Έτσι. Πριν, ναι, πριν. Πριν, έστω και λίγο μετά, αλλά να μας βοηθάνε. Να μας βοηθάνε γιατί δεν βγαίνει με τις δυνάμεις του συλλόγου μόνο. Ναι. Τέλος πάντων, εδώ θα είμαστε και σε ένα μήνα και θα τα Ευχαριστώ ξαναλέμε. πολύ που φοράς κάθε μέρα το μπλουζάκι μας στον αγώνα των γυναικών και τα λες όλα όπως πρέπει και να είσαι και να είναι και ο Κώστας δίπλα μας να μας βοηθάτε. Ευχαριστούμε πολύ. Σε κάνα 2 μήνες πάλι θα λέμε, θα κάνουμε ξανά ένα μνημόσυνο. Αυτό. Θέλω να ελπίζω ότι δεν θα πάμε στην πλατεία να πούμε το υπάρχω. Γιατί όταν φτάσουμε σε αυτό το σημείο, τα πράγματα θα είναι όπως έλεγε η γιαγιά μου σπανά. Σπανά, πολύ σωστά. Μία λέξη που τα περικλεί όλα. Χριστόφορο, να είσαι καλά, καλή επιτυχία και στο μικρό. Ευχαριστούμε. Είμαστε έτοιμοι για την εκκίνηση του δρόμου αντοχής. Βλέπετε εδώ τα παιδιά. Όλα έτοιμα. Το θέμα είναι να έχουν ένα σχέδιο. Μην μπλακωθούν από την αρχή και τρέχουν και μείνουν στα 500 μέτρα. Λοιπόν, σε λίγο θα δοθεί και η εκκίνηση. Σε λίγο θα δοθεί η εκκίνηση. Δίνονται οι τελευταίες οδηγίες. Λοιπόν, η πρώτη εκκίνηση που θα δοθεί τώρα είναι στα 1300 μέτρα για κορίτσια. Και μετά θα έχουμε ξανά τον αγώνα 1300 για τα αγόρια. Και μετά θα γίνει ένας αγώνας, ο νικητής των κοριτσιών με τον νικητή των αγοριών. Το πιο γρήγορο κορίτσι με το πιο γρήγορο αγόρι. Γεια σας. Λοιπόν, είμαστε έτοιμοι, δίνονται οι τελευταίες οδηγίες. Εδώ θέλει λίγο προσοχή. Το καλό είναι ότι υπάρχει αρκετά μεγάλη αστυνομική δύναμη και περιπολικό και αστυνομία που φροντίζουν για την ασφαλή. Αν και κάποιοι που γνωρίζουν την περιοχή μας είπαν ότι θα μπορούσε να κλείσει αυτό το κομμάτι, να δοθούν από το Βασιλιώνικο λέει μέσα και πάλι αυτό το κομμάτι να δοθεί, να κοπεί για να είναι καθαρό. Παρακαλώ πολύ στην αφετηρία να βρίσκονται μόνο τα κορίτσια και κανείς άλλος για τη διευκόλυνση. Από εδώ θα... Είμαστε έτοιμοι για την εκκίνηση. Έτοιμοι για την εκκίνηση, ετοιμάσου, ετοιμάσου. Ετοιμάσου. Είμαστε έτοιμοι για την εκκίνηση, βλέπετε τις τελευταίες διαδικασίες. Εδώ δίπλα μου είναι ο αφέτης. Ο αφέτης με το περίστροφο. Έχουν να περάσουν λέει κάποια στρατιωτικά οχήματα.
και ίσως υπάρχει καθυστέρηση. Ίσως υπάρχει μια μικρή καθυστέρηση. Λοιπόν, περιμένουμε. Τώρα βέβαια ξέρεις, είναι λίγο δύσκολο στην εκκίνηση γιατί τα παιδιά δεν είναι συνηθισμένα. Θέλει λίγο προσοχή να μην έχουμε κανένα ατύχημα. Περιμένετε, περιμένετε. Έρχεται και ο αφέτης. Εν τω μεταξύ ο δρόμος έχει κυκλοφορία. Τώρα και να πούμε προσοχή, βέβαια δεν θα βοηθεί, έχει τελειώσει ο αγώνας. Είμαστε έτοιμοι για την εκκίνηση. Ωραία, περίμενε λίγο γιατί θα καθυστερήσει λίγο λόγω στρατού. Είμαστε έτοιμοι τελικά να δώσουμε την εκκίνηση. Κάνε στην άκρη, μην πέσουν πάνω σου. Δίνεται η εκκίνηση. 1300 μέτρα κοριτσιών. Τους λένε δεν υπάρχει λόγος βιασύνης. Δεν υπάρχει λόγος για βιασύνη. Και ξεκίνησαν. Σιγά σιγά, προσέξτε. Ένα κοριτσάκι. Είχαμε και ένα κοριτσάκι που έπεσε κάτω. Εντάξει, εδώ όμως έχει λάδι, έχει χώματα. Λοιπόν, και περιμένουμε να γυρίσουνε. Πάμε εκεί να δούμε όταν έρχονται οι πρώτοι. Λοιπόν, έχουμε τις πρώτες αθλήτριες που φτάνουνε. Είναι αυτή που πήρα, όχι. Ναι. Η Σιδώρα είναι που τις πήραμε συνέντευξη. Μπράβο Ισιδώρα, μπράβο! Μπράβο κορίτσια! Πολύ καλή! Μπράβο Αλίκη, μπράβο, πρόσεχε! Εντάξει, είναι... Μπράβο σε όλα τα... Εντάξει, δεν είναι και απλό αν δεν έχεις κάνει και λίγο προπόνηση να ξέρεις πώς θα το διαχειριστείς. Είναι πολλά τα μέτρα. Γι' αυτό βλέπεις και τα κοριτσάκια πολλά είναι κουρασμένα. Μπράβο κορίτσια! Χειροκροτήστε λίγο ρε παιδιά, χειροκροτάτε λίγο τα παιδιά που περνάνε. Μετά που θα τρέξετε δεν θα σας χειροκροτάει κανένας. Ναι. Μπράβο κορίτσια! Μαρά στο τέλος της στροφή, μαζί. Προσέχετε, γλιστράει! Γεια εδώ ρε. Μπράβο! Εντάξει, είναι κουρασμένα τα παιδιά. Μπράβο! Εντάξει, πάντως νομίζω ήρθανε με πολύ μικρές διαφορές για αυτή την απόσταση. Εσύ έχει και μεγάλα έκτη τάξη πάνω αυτές τις κοπέλες. Έχει και μεγάλα κορίτσια. Είδες τώρα αυτή τι έκανε, κράτησε δυνάμεις και τώρα τους πριντάρισε. Μπράβο! Πέρασε άλλες δύο. Ωραίο κόλπο. Κρατάς δυνάμεις και στο τέλος περνάς ένα γκρουπάκι. Πάρα πολύ ωραίο παιδιά. Αυτός είναι ο αθλητισμός και η δύναμη που έχει ο αθλητισμός. Και μακάρι τα παιδιά να ξέρουν, να σκέφτονται το λόγο που έγινε όλη αυτή η διοργάνωση σήμερα. Έλα πάμε! Μπράβο! Πολύ ωραία. Λοιπόν, συγχαρητήρια, μπράβο σε όλα τα παιδιά.
Μπράβο! Όλοι οι αθλητές, όλες οι αθλήτρες αξίζουν συγχαρητήρια. Να έχει κι άλλες. Λοιπόν, τερματίζουν. Όσα κορίτσια τερματίζουν να έρχονται εδώ στη γραμματεία στα σκαλιά μπροστά να παραλαμβάνουν τα αναμνηστικά διπλώματα συμμετοχής. Λοιπόν, θα πάνε να πάρουν τα διπλώματά τους. Έχει μερικά κορίτσια ακόμα. Και σε λίγο θα δοθεί η εκκίνηση και για τα αγόρια. Εκεί η εκκίνηση θα γίνει χαμός. Εκεί η εκκίνηση. Εντάξει, είναι δύσκολος αγώνας να σκεφτείς ότι πρέπει να το διαχειριστείς σωστά. Γιατί και το 1300 για έναν αθλητή είναι ταχύτητες. Αλλά τώρα για τα παιδάκια... Μπράβο, μπράβο! Συγχαρητήρια σε όλα τα παιδιά. Τα παιδιά έχουν πάει να πάρουν τώρα και τα αναμνηστικά τους. Λοιπόν, πάρα πολύ ωραία. Είναι ένας αγώνας χωρίς έτσι διαγωνιστικό χαρακτήρα. Δεν παίζει ρόλο ο πρώτος ή ο δεύτερος. Σημασία έχει να πάρουν μέρος και ο λόγος για τον οποίο γίνεται. Ελάτε την Τετάρτη στις 5 το απόγευμα στο Ιωνικό Κολυμβητήριο. Ο Ναυτικός Όμιλος Χίου συνεχίζει την καταπληκτική πορεία στο δεύτερο γύρο και αντιμετωπίζει στις 5 το απόγευμα τη Γλυφάδα. Τετάρτη 11 Μαρτίου στις 5 το απόγευμα Ναυτικός Όμιλος Χίου Γλυφάδα στο Ιωνικό Κολυμβητήριο. Ένας μεγάλος αγώνας που δεν πρέπει να λείψει κανείς. Μαστιχολεμονάδα με τζίντζερ. Στην καρδιά της κρύβει μαστίχα, λεμόνι, τζίντζερ και δροσιά. Απόλαυσε κάθε σταγόνα, γεμάτη φρεσκάδα και γεύση. Μαστιχό, η μαστιχολεμονάδα αλλιώς. Οι ευεργετικές ιδιότητες της φυσικής μαστίχας Χίου σε 4 μοναδικές γεύσεις. Δώστε στο σπίτι σας το στυλ που του αξίζει. Στο Κοκολιάς Home έχουμε όλα όσα χρειάζεστε για να το κάνετε ξεχωριστό. Έπιπλα που συνδυάζουν άνεση και στυλ. Υπνοδωμάτια που απογειώνουν τη χαλάρωση. Κουζίνες εργονομικές και κομψές. Ηλεκτρολογικός εξοπλισμός τελευταίας τεχνολογίας. DIY εργαλεία και λύσεις για κάθε project. Τα πράγματα δεν είναι και τόσο Χρώματα απλά. που ζωντανεύουν κάθε χώρο. Στο Κοκολιάς Home κάθε επίσκεψη είναι εμπειρία. Όλα σε μοναδικές τιμές με ποιότητα που εμπιστεύεστε. Ο Γιάννης Αποστολής ήρθε ακόμα πιο κοντά στο κέντρο της αγοράς. Βενιζέλου 86. Αποστολή Stores. Κοντά σας για τα πάντα. Ό,τι χρειαστείτε για το σπίτι, ό,τι χρειαστείτε για τον κήπο, ό,τι χρειαστείτε για το αυτοκίνητο. Είδη καθημερινής χρήσης σε τιμές κάτω από το κόστος. Ο Γιάννης Αποστολής. Βενιζέλου 86. Παιχνίδια για τα αγόρια, για τα κορίτσια, για τα μικρά, για τα μεγάλα, για τα μωρά. Αποστολής Γιάννης. Βενιζέλου 86. Όλα σε καταπληκτικές τιμές. Τώρα ακόμα πιο κοντά στο κέντρο της πόλης. Βενιζέλου 86. Ο γνωστός και αγαπημένος Γιάννης Αποστολής σε τιμές που θα θυμάστε. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Ελάτε την Τετάρτη στις 5 το απόγευμα στο Ιωνικό Κολυμβητήριο. Ο Ναυτικός Όμιλος Χίου συνεχίζει την καταπληκτική πορεία στο δεύτερο γύρο και αντιμετωπίζει στις 5 το απόγευμα τη Γλυφάδα. Τετάρτη 11 Μαρτίου στις 5 το απόγευμα Ναυτικός Όμιλος Χίου Γλυφάδα στο Ιωνικό Κολυμβητήριο. Ένας μεγάλος αγώνας που δεν πρέπει να λείψει κανείς.
Λοιπόν, είμαστε έτοιμοι να δοθεί το τελευταίο αγώνισμα, η εκκίνηση του τελευταίου αγωνίσματος. Εδώ θα γίνει μεγάλη μάχη. Είναι ο αγώνας που είδαμε σε αγόρια. Λοιπόν, βλέπεις ότι τσούκου τσούκου όλο προχωράνε. Μισό προχωράνε. Οι οδηγίες βέβαια είναι απαραίτητες, γιατί καταλαβαίνετε, έτσι, για την ασφάλεια των παιδιών πάνω απ' όλα. Λοιπόν, είμαστε έτοιμοι. Είμαστε έτοιμοι να δοθεί η κίνηση στα 1300 μέτρα των αγοριών. Παρακαλώ, όσοι δεν έχουν δουλειά στην αφετηρία, να φύγουν από την γραμμή εκκίνησης. Κάτσε. Μόνο τα αγόρια που τρέχουν. Τα βλέπει τα... Εν τω μεταξύ τώρα θα περάσει και όλη η τεχνική εταιρεία του. Λοιπόν, έτοιμοι, τους δίνω τις τελευταίες οδηγίες από τον αφέτη. Ο μεγάλος αγώνας των 1300 ή 400 μέτρων. Εδώ βλέπετε τα αγόρια. Μ' αρέσει που τους είπαν να μην μπλακωθούν στο τρέξιμο. Απ' την αρχή. Έτοιμοι. Έτοιμα, όλοι τους λένε ήρεμα. Σιγά τον Κώστα, προσοχή. Σιγά θα προλάβετε. Εντάξει, εδώ θα έχουμε πολύ γρήγορα επιστροφή των πρώτων. Τα παιδάκια τρέχουν με ρυθμό κατοστάρι. Να δούμε πόσα θα... Λοιπόν, για να δούμε. Στον πρώτο αγώνα... Πάμε στροφή. Στον πρώτο αγώνα... τερμάτισε πρώτη η κοπέλα που πήραμε συνέντευξη, η Σιδώρα Λινού. Στα αγόρια τρέχει και ο αδερφός της. Να δούμε αν θα υπάρχει συνέχεια. Εντάξει, αυτό με τα αυτοκίνητα βέβαια είναι λίγο... Λοιπόν, θα δεις πολύ γρήγορα, θα έχουμε τους πρώτους αθλητές που θα έρθουν. Περάστε, πρόσεχε τον κάμεραμαν, πρόσεχε. Μετά φάτονε. Λοιπόν, για να δούμε. Και ο Χριστόφορος εδώ μεταξύ, παιδιά, δεν πάει να έχεις κερδίσει 5 μαραθώνιους της Αθήνας, δεν πάει να έχεις πάει στο εξωτερικό, δεν πάει να έχεις πάει Ολυμπιακούς. Αν τον δείτε τον Χριστόφορο πώς τρέχει τώρα που τρέχει ο γιος του. Λοιπόν, εδώ έχουν μαζευτεί τα παιδιά. Λογικά, εγώ πιστεύω, σύντομα να το... Έλα από εδώ για να έχεις τον ήλιο. Τι γίνεται, τι θέση βγήκες εσύ? Δεν ξέρω, αλλά λογικά θα βγήκα 20η, 15η. 20η, 15η. Δεν μας έχουν πει. Δεν σας έχουν. Εντάξει, παιδιά, ο αγώνας δεν ήταν διαγωνιστικός. Εσύ τι θέση βγήκες? Δεν ξέρουμε ακόμα. Μα δεν παίζει ρόλο. Παίζει ρόλο το ότι τρέξατε, έτσι. Μπράβο, αυτό είναι ο λόγος. Λοιπόν, και τώρα καλό είναι όσα παιδιά περνάνε τα χειροκροτάτε. Είναι σημαντικό. Μπράβο. Τι βγήκες? Μπράβο, δεύτερη, μπράβο. Λοιπόν, πιστεύω πολύ σύντομα θα δούμε και τον πρώτο... Θα δούμε και τον πρώτο αθλητή. Δεν έχει να κάνει βέβαια, έτσι. Θα υπάρχει και βάθρο απονομής για μετά. Το θέμα είναι ότι σε τέτοιου είδους αγώνες καλό είναι στα παιδιά να τους δίνουμε τη σημασία του αγωνίζεστε. Και το αγωνίζεστε σε βάθος χρόνου, για πάντα. Λοιπόν, ακούτε ήδη τις φωνές των παιδιών. Έχουμε τους πρώτους αθλητές που θα τερματίσουν, οι οποίοι, δες τώρα εδώ το ζευγάρι τι γίνεται. Ο ένας κρατάει τον άλλον. Το νούμερο 11 βγήκε πρώτο. Μπράβο. Λοιπόν, βλέπετε τα παιδιά. Μπράβο. Ένα και ο γιος του Μερούς του Χριστόφορου. Μπράβο. Έλα ρε. Λοιπόν, βλέπεις εδώ τα παιδιά. Τερματισμός, τα έχουν δώσει όλα στον αγώνα. Μπράβο Γιώργο!
Κάποια κρατάνε λίγη δύναμη ακόμα και μπουστάρουν στο τέλος. Και δες τώρα διαφορά το support. Τα κορίτσια τώρα που είναι στα κάγκελα υποστηρίζουν πολύ παραπάνω τα αγόρια του σχολείου τους. Μπράβο! Μπράβο! Ήταν σίγουρα ένας δύσκολος αγώνας, παιδιά, και δεν είναι και απλό. Αν δεν έχουν μάθει τα παιδιά πώς θα το κάνουν. Μπράβο! Τερματίζει τώρα Χριστόφορος Μερούσης. Βάδιν, ναι, το έκανε Βάδιν. Γι' αυτό τον περάσανε και όλα τα παιδάκια. Είδες, ο αγώνας των αγοριών πέρασε πιο... Λοιπόν, συγχαρητήρια να πούμε σε όλα τα παιδιά, στα αγόρια και τα κορίτσια. Μπράβο για τη διοργάνωση, μην ξεχνάμε το λόγο που έγινε διοργάνωση. Έτσι, εδώ στο Σχολικό Κέντρο Καμποχώρων, μια διοργάνωση κατά του σχολικού εκφοβισμού, το γνωστό bullying, το φρούτο της εποχής μας. Μην μείνουμε κι εμείς πίσω από την Αθήνα, το φέραμε και εδώ. Παιδιά, ό,τι είναι να αλλάξει, ό,τι είναι να γίνει προς τη σωστή κατεύθυνση σε αυτόν τον κόσμο, θα γίνει σίγουρα από αυτά τα παιδιά. Αυτά τα παιδιά θα αλλάξουν τον κόσμο όπως τον κάναμε εμείς μέχρι τώρα. Και μπράβο και στους εκπαιδευτικούς, μπράβο και στους συλλόγους και στο ΣΕΓΑΣ για αυτή την πολύ ωραία διοργάνωση. Ανασκόπηση 2025 και βλέπεις καμία φορά ότι τα ρεπορτάζ που κάνουμε από την εκπομπή μας πάντα σε βάθος χρόνου πιάνουν τόπο. Ήταν τέλη Μαΐου, 27 Μαΐου του 2025, όταν κάναμε μία επίσκεψη στο ετοιμόρροπο και τότε δημόσιο κτέο, εδώ δίπλα, στο τέλος του αεροδρομίου. Φίλοι μου, γεια σας. Σήμερα είναι μια μεγάλη μέρα. Βρισκόμαστε στο χώρο του αεροδρομίου. Μάλιστα, πετύχαμε και ένα γκρουπ εδώ εργαζομένων, ένα κλιμάκιο. Ψάχνουν κάτι. Κάποιος υπουργός από αυτούς που ήρθαν έμεινε πίσω, μάλλον και τον ψάχνουνε. Κάτι πρέπει να έχει γίνει, γιατί βλέπω κάνουν αυτό που απλώνονται σε σειρά. Που απλώνονται σε σειρά και προχωράνε, κάτι ψάχνουνε. Εγώ νομίζω τον υπουργό, κάποιος από τους υπουργούς πρέπει να ξέμεινε πίσω. Μα ήταν και 15 υπουργοί, 47 γραμματείς. Λοιπόν, εμείς για άλλο λόγο ήρθαμε εδώ πέρα. Είχαμε αρχικά ένα τηλεφώνημα από έναν ακροατή, βγήκε και στο ραδιόφωνο. Μας είπε το όνομά του, δεν το θυμάμαι. Εδώ για την περιοχή με κάποιο φορτηγό, κάποιον εξκαφέα, ένα μεγάλο όχημα που έχει μπλοκάρει την κυκλοφορία. Την αλήθεια δεν βρήκαμε. Εμείς ένα που είδαμε είναι εκεί στο βάθος, ένα μεγάλο, ένα με πορτοκαλί μπροστά τέτοιο, το οποίο ο άνθρωπος φόρτωνε, γέμιζε νερό. Δηλαδή ο οδηγός ήταν μέσα, ήταν θέμα σε 3-4-5 λεπτά θα φεύγε. Δεν είδαμε κάτι άλλο. Λοιπόν, πρώτο θέμα, μιας και αναφερθήκαμε στο αεροδρόμιο. Ήρθε χτες ο Ταχιάος, τον είδαμε και μετά που του πήγανε αυτό το χάρτη που είναι το σχέδιο του αεροδρομίου. Αυτό όποτε έρχεται κάποιος υπουργός, πρωθυπουργός, τάκ το εμφανίζουνε και το μελετάνε. Να, αυτό είναι το σχέδιο, τι έχουμε κάνει. Λοιπόν, δες τώρα, μέχρι εδώ έχει γίνει ένα καθάρισμα σαν αντιπυρική ζώνη, δεν ξέρω, και σιγά τα λάχανα. Από εδώ και κάτω είναι, παιδιά, ο σιτοβολώνας της Ουκρανίας. Δηλαδή εδώ αν πάρει μια φωτιά, δεν ξέρω αν είναι και εφικτό βέβαια να καθαριστεί όλο αυτό. Εν τω μεταξύ, και από την κάτω πάντα αν δείτε, είναι γεμάτο.
δεν μπορώ να θυμηθώ παλαιότερες περιόδους. Είναι καθαρισμένο. Έρχεται μηχάνημα κουρευτικό, αλλιώς να παίρνατε τον Άκη, πες το και έγινε. 7 ευρώ παίρνει την ώρα. 7 νομίζω ή 8. Και κάνει καλή δουλειά. Βέβαια τώρα το αεροδρόμιο, έχω την αίσθηση, αν ξεκινήσει να καθαρίζει τώρα ο Άκης στο αεροδρόμιο, είμαι περίεργος τι θα τελειώσει πρώτα. Θα τελειώσει ο Άκης το ξεχορτάριασμα για θα τελειώσει ο διάδρομος. Μάλλον ο Άκης θα τελειώσει πρώτος. Λοιπόν, και πάμε ακριβώς απέναντι. Εδώ του κυρίου Βρουλή είναι εδώ η περιοχή. Περιφερειακή ενότητα Κταίο. Μας πήρε εδώ πέρα ο ίδιος ακροατής που είναι εδώ της περιοχής. Παιδιά, δεν είναι αυτή η εικόνα. Εντάξει, αυτά τα φύγανε μάλλον τώρα. Θα τα πάρουνε. Αλλά εδώ βλέπω έχει ρούχα, έχει τσάντες, έχει έπιπλα. Ξέρεις, είναι και ένα σημείο που ο καθένας έρχεται, αφήνει. Όπα, έχει γούστο. Ρε φίλε, μας ανακαλύψανε. Είμαι σε ρεπορτάζ, θα πάρω μετά, over. Λοιπόν, ο κύριος Παντελής ήταν ο Βρουλής, όχι. Λοιπόν, ναι, γιορτάζει ο Περιφερειάρχης. Είναι εδώ. Είναι εδώ. Πάμε να κεράσει. Πάμε στην περιφέρεια μετά. Κωστής Μουτζούρης. Ο Υπουργός Βουλευτής Σύμβουλος είναι τώρα Κωστής Μουσουρούλης. Ποιος άλλος έτσι μπομπάτος? Ντίνος, Κωνσταντίνος Γκιάλας. Κωνσταντίνος Αναγνώστου. Ελένη. Η Ελένη. Εδώ ρωτάς ποια Ελένη. Λοιπόν, εδώ τώρα είμαι περίεργος αν ξανάρθουμε σε κάνα μήνα, μην ξαναδούμε εδώ τους ίδιους καθρέφτες, τα ίδια ρούχα. Βέβαια και μέσα, ρε φίλε, έλα εδώ, φωνάζεται στους ανθρώπους για δηλαδή τούτη τη βδομάδα που το δείχνουμε είναι η καθοριστική να έχουν εκτελειώσει καταρχήν αυτά τα κλαδιά που είναι μες στο δρόμο. Και άλλες 15 μέρες είναι να έχουν καθαριστεί. Εδώ τι έχουν καθαρίσει, ρε φίλε? Εδώ τι, επειδή είναι του δημοσίου, δηλαδή το δημόσιο δεν πρέπει να δίνει το παράδειγμα. Αυτά δεν ξέρω ποια υπηρεσία τα αναλαμβάνει. Δεν είναι δήμος, εδώ είναι περιφέρεια. Να σου πω κάτι. Δεν κάνουμε διαφήμιση. Δες και το κτίριο. Δες το κτίριο. Αφαίρεις τα αμάξια, φας το κεφάλι το ταβάνι. Δεν φταίνε προφανώς οι άνθρωποι που είναι εδώ, αλλά υπάρχει ποτέ περίπτωση μια ιδιωτική αντίστοιχη επιχείρηση να ήταν έτσι? Εδώ τι είναι, δίνουμε τίποτα στοιχεία? Όχι, κλειστό είναι. Ρε φίλε, αυτό τώρα το πράγμα. Καταρχήν βάλτε καμιά πινακίδα, άμα έρθει ένα αμάξι να περάσει κταίο θα χαθεί. Θα χαστεί ψάχνοντας να το βρει. Αν είναι δυνατόν η πλήρη εγκατάλειψη, φίδια, κροκόδιλοι, κοίτα εδώ τώρα. Αυτό καταρχήν άμα πάρει φωτιά θα μείνει κολυμπηθρόξυλο. Κάνουμε ένα ρεπορτάζ για την κατάσταση εδώ. Θέλετε να μας πείτε? Τι να ειδοποιήσουμε ακριβώς? Μας πήραν ότι υπάρχει κίνδυνος φωτιά στην περιοχή. Αυτό νομίζω δεν χρειάζεται. Υπάρχει κάποιος προϊστάμενος που μπορεί να μιλήσει? Να περιμένουμε. Να περιμένουμε. Ναι, αλλά μην αργήσει όμως γιατί έχουμε κι αλλού.
για να διαδηλώσουμε και να διεκδικήσουμε χάθηκε ο ήλιος, έσβησε το φεγγάρι, σκοτίνιασε ο ουρανός. Παιδιά, κόλλησα. Λοιπόν, μετά από μια συζήτηση ολοκληρώνουμε το ρεπορτάζ. Το κτίριο αυτό που βλέπετε είναι του 1985, φαίνεται άλλωστε, από τις σκισμένες κολόνες. Υπάρχει ένα περίεργο ιδιοκτησιακό καθεστώς, κάπου μπλέκεται και η Μητρόπολη, κάπου θα μπορούσε κάλλιστα, δεν είναι ιδιοκτησία της περιφέρειας αυτό, ενοικιάζει. Θα μπορούσε να γίνουν κάποιες παρεμβάσεις να φτιαχτεί, το κτίριο είναι επικίνδυνο και αυτά όλα να αφαιρεθούν από τα ενοίκια. Θα πάμε και στον αρμόδιο αντιπεριφερειάρχη, τον κύριο Νίκο Νύχτα, μάθαμε ότι αυτός είναι ο αρμόδιος. Λοιπόν, το θέμα του καθαρισμού έχει ανατεθεί σε ιδιώτη, είναι θέμα ημερών το πότε θα γίνει. Οκ. Εν τω μεταξύ εδώ ο χώρος των κάδων είναι χώρος που ανήκει στο κτέο, βολεύει βέβαια για τους κάδους, αλλά δεν βολεύει να έρχονται να αφήνουν ό,τι του φανεί του καθενός. Λοιπόν, πάντως να ξέρετε το κτέο είναι ανοιχτό. Εξυπηρετεί τα αυτοκίνητα. Αν δεν κάνω λάθος, τα μεγάλα φορτηγά εδώ εξυπηρετούνται. Τα επαγγελματικά. Η κατάσταση βέβαια, παιδιά, είναι αυτή. 85 εποχές Πασόκ, τι ήτανε τότε? Το βαθύ, το ορθόδοξο. Το βαθύ, το ορθόδοξο Πασόκ. Όλα τα δημόσια κτέο έχουν κάτι σαν την τύχη των κέντρων υγείας. Είχαμε γεμίσει την Ελλάδα κέντρα υγείας, άντε να δείτε πώς είναι. Γεμίσαμε όλη την Ελλάδα δημόσια κτέο, τα οποία άνετα θα μπορούσαν να ήταν ανταγωνιστικά, έτσι. Πας στο ιδιωτικό κτέο και δεν βρίσκεις ένα χορταράκι να βοσκήσει μια κατσικούλα. Είναι γλυμμένο. Τέλος πάντων. Λοιπόν, αυτά. Επόμενη στάση περιφέρεια, Νίκος Νύχτας. Από ένδυση εργασίας, περιποίηση αυτοκινήτου, εργαλεία, μέχρι υδραυλικά, οικιακά και ειδική γκαλερίας. Επαγγελματίες και λάτρες στον DIY εδώ θα βρείτε εργαλεία DeWalt, η Manders Quick Loader και προϊόντα περιποίησης Ambro για το όχημά σας. Ελάτε με την οικογένειά σας στο πολυκατάστημα Κοκολιάς και ζήστε μια μοναδική εμπειρία αγορών σε έναν χώρο που τα έχει όλα. Μαστίχο-λεμονάδα με τζίντζερ. Στην καρδιά της κρυβή μαστίχα, λεμόνι, τζίντζερ και δροσιά. Απόλαυσε κάθε σταγόνα, γεμάτη φρεσκάδα και γεύση. Μαστιχό, η μαστίχο-λεμονάδα αλλιώς. Οι ευεργετικές ιδιότητες της φυσικής μαστίχας χείου σε 4 μοναδικές γεύσεις. Ο Γιάννης Αποστολής ήρθε ακόμα πιο κοντά, στο κέντρο της αγοράς. Βενιζέλου 86. Αποστολή Stores. Κοντά σας για τα πάντα. Ό,τι χρειαστείτε για το σπίτι, ό,τι χρειαστείτε για τον κήπο, ό,τι χρειαστείτε για το αυτοκίνητο. Είδη καθημερινής χρήσης σε τιμές κάτω από το κόστος. Ο Γιάννης Αποστολής. Βενιζέλου 86. Παιχνίδια για τα αγόρια, για τα κορίτσια, για τα μικρά, για τα μεγάλα, για τα μωρά. Αποστολής Γιάννης. Βενιζέλου 86. Όλα σε καταπληκτικές τιμές. Τώρα ακόμα πιο κοντά στο κέντρο της πόλης. Βενιζέλου 86. Ο γνωστός και αγαπημένος Γιάννης Αποστολής σε τιμές που θα θυμάστε. Κυρίες και κύριοι, καλησπέρα σας. Πέμπτη σήμερα 7 Ιουλίου. Να δούμε τις κυριότερες από τις τοπικές μας ειδήσεις. Όχι άλλο κάρφουνο! Στα πλαίσια του ρεπορτάζ για το δημόσιο κτέο είχαμε και μία συνέντευξη, μία συζήτηση για το τι μελιγενέστε και με μέλη του Εκκλησιαστικού Συμβουλίου που είναι και ο ιδιοκτήτης του χώρου, αλλά και με τον αρμόδιο αντιδήμαρχο, τον κύριο Νύχτα, αν θυμάμαι καλά. Λοιπόν, συνεχίζουμε το ρεπορτάζ μας. Βρεθήκαμε στο γραφείο του Αντιπεριφερειάρχη, του κυρίου Νίκου Νύχτα. Κύριε Νίκο, καλημέρα, να χαίρεστε καταρχάς. Ευχαριστώ πολύ, καλημέρα σε όλους και σε εσάς καλά ρεπορτάζ.
Γιορτάζει και ο Κωστής εδώ, καμεραμανατζής. Του το είπες. Βέβαια, χρόνια του πολλά. Και εσείς να χαίρεστε τον ηγούμενο, τον κύριο Κώστα Μουτζούρη. Ευχαριστούμε. Λοιπόν, ερχόμαστε από το δημόσιο κτέο Χίου. Ναι. Λοιπόν, εμείς πήγαμε κατόπιν τηλεφωνημάτων από την περιοχή κατοίκων για τον κίνδυνο πυρκαγιάς αρχικά και εντοπίσαμε μετά ότι το κτίριο είναι σε αυτή την κατάσταση από το 85, αν δεν κάνω λάθος, που φτιάχτηκε. Να σας πω τι πρόβλημα λοιπόν υπάρχει με το κτέο. Συμφωνώ απολύτως και το έχω ζητήσει και έχουμε κάνει και μεγάλη διαδικασία ώστε να επισκευαστεί πλήρως και να μπορέσει να αποδοθεί κανονικά και για το χιώτικο λαό και για τους εργαζόμενους εκεί. Σωστά. Ώστε να μην υπάρχει κανένα πρόβλημα. Όμως το κτέο δυστυχώς, το οίκημα, ανήκει στο Μητροπολιτικό Ναό. Ναι. Έχουμε ζητήσει λοιπόν πολλές φορές είτε να το αγοράσουμε είτε μια μεγάλη μίσθωση για να μπορέσουμε να μπούμε σε ένα πρόγραμμα για να μπορέσουμε να επισκευαστεί. Δυστυχώς μέχρι τώρα δεν έχουμε απάντηση σε αυτό το θέμα. Η Μητρόπολη καθυστερεί δηλαδή. Ακριβώς. Δεν μας έχουν δώσει συγκεκριμένη απάντηση η οποία να μας πει ότι ξέρετε σας το νοικιάζουμε για 50-100 χρόνια ή σας το πουλάμε. Έχουμε κάνει τέτοιες κουρσεις. Ή σας το παραχωρεί. Πρέπει να πω ακριβώς, δεν πρόκειται να μας το παραχωρήσουν γιατί θέλουν χρήματα. Αλλά εγώ επειδή ενδιαφέρομαι και θέλω να είμαι ειλικρινής με το Κώστα τον Βεργίνα που είναι συνάδελφος, καλό παιδί και φίλος. Ναι. Πραγματικά έχουμε μιλήσει και του έχω ζητήσει αυτό το πράγμα. Δηλαδή είτε να μου δώσουν μια απάντηση. Ο Κώστας ο Βεργίνας είναι από τη Μητρόπολη. Μητρόπολη, ναι. Λοιπόν, και μου είπε ο άνθρωπος ότι συνενεί όλα, ότι θα συνενεί σε όλα αυτά, συμφωνεί και ότι ακόμα και μια μίσθωση μακροχρόνια θα μας την έδινα. Εν πάση περιπτώσει, περιμένω να δω να μας το πει και εγγράφω σε αυτό και να προχωρήσουμε. Αυτό που ήθελα να πω όμως είναι το εξής, για να κατανοήσει και ο κόσμος δηλαδή. Ναι. Γιατί εμείς όνοι και καλά θέλουμε από τη Μητρόπολη όχι. Διότι από την ώρα που το κτίριο ανήκει και μάλλον το οικόπεδο ανήκει στη Μητρόπολη, στο Μητροπολιτικό Ναό, αν δεν κάνω λάθος, από την ώρα που ανήκει δεν μπορώ εγώ να κάνω επέμβαση εκεί, ούτε φυσικά να πάρω δάνεια. Λοιπόν, και αυτή τη στιγμή να κάνω επέμβαση που δεν ξέρω αν μου δίνεται η δυνατότητα νομικά πάντα, το κτίριο θα μείνει και θα είναι στην ιδιοκτησία αυτού που έχει το οικόπεδο. Μα συγγνώμη, όταν νοικιάζετε εσείς, τώρα νοικιάζεις εδώ το γραφείο. Μπορεί να είναι δικό σου, τέλος πάντων. Νοικιάζεις το γραφείο. Θέλει ένα βάψιμο, θέλει κάτι, το κάνεις και τα αφαιρείς από τα ενίκια. Ναι, αλλά το πρόβλημα είναι ότι δεν θέλει μόνο βάψιμο. Αυτό έχουμε κάνει και επέμβαση. Αυτό γκρέμισμα και εδώ μιλάμε ότι έχει πρόβλημα, δεν το συζητάμε αυτό. Και μάλιστα εγώ δεν σας κρύβω ότι το χειμώνα, πριν 2-3 μήνες, είχα πάει και στον Υπουργό Μεταφορών. Ναι. Και του είχα ζητήσει ότι πρέπει να ενισχυθούμε γιατί είχα πάει σε Μυτιλήνη και είχα δει ένα περικαλέσα το κτέο. Έχουν γίνει... Το δημόσιο εκεί. Βέβαια. Δικό μας, όχι το δημόσιο της περιφέρειας. Περιφέρεια, ναι. Λοιπόν, και είχα δει και τα γραφεία του Τμήματος Μεταφορών, εξαιρετική, τα εγκαινιάσαμε. Ναι. Και ζήτησα δημοσίως ότι θέλουμε και στοιχείο κάτι ανάλογο και για τα γραφεία, αλλά κυριότατα για το κτέο. Έχετε δίκιο, κάνω κάθε προσπάθεια και σας λέω, όχι στο λόγο μου, ότι θα κάνω ακόμα περισσότερο, θα τονίσω, ώστε να δούμε ποιο τρόπο θα γίνει. Δηλαδή, αυτή τη ζήτα πρέπει να κατεδαφιστεί και να πάμε αλλού, ή θα πρέπει να πάμε να χτίσουμε αλλού, ή θα πρέπει να δούμε ποια παρέμβαση πρέπει να γίνει στο υπάρχον. Πρέπει να πω ότι υπάρχει το ιδιωτικό κτέο βέβαια, αλλά εμείς η φιλοσοφία του Περιφερειάρχη, είναι, την οποία την κάναμε και τη ζήσαμε και στη Μυτιλήνη, είναι ότι θέλουμε να υπάρχει και το κτέο που αφορά την περιφέρεια. Μα δεν είναι ανταγωνιστικό, δηλαδή καταρχήν μπαίνεις μέσα και είναι νομίζω στη ζούγκλα. Έχετε απόλυτο δίκιο. Καταρχήν ο καθαρισμός είναι δικό σας θέμα, να καθαριστεί η περιοχή. Η περιοχή εννοείται έξω αυτό το έχουμε κάνει, το κάνουμε. Κατά καιρούς παίρνουμε βέβαια ειδική άδεια για να γίνει αυτό, να κοπούν όλα αυτά. Αλλά αυτό το πράγμα το προσπαθούμε, αλλά δεν με αγγίζει μόνο το Σίγουρα. Θέλω μέσα ότι είναι το μεγαλύτερο πρόβλημά μου είναι το μέσα. Το οποίο θέλω και το έχω βάλει στόχο και είναι και επιταγή του Περιφερειάρχη το θέλει, ότι πρέπει να έχουμε ένα καλό, περικαλές, ένα ασφαλές κτέο για τους εργαζομένους και για τους ανθρώπους που το χρησιμοποιούν. Φαντάζομαι στην επίσκεψη τη χθεσινή του κλιμακίου δεν αναφέρθηκε. Είχε άλλα πολύ πιο μεγάλα, έτσι. Κοιτάξτε, έχει αποφασιστεί ότι με τον Περιφερειάρχη και σύσκεψη είχαμε κάνει να πούμε
3, 4, 5 μεγάλα έργα για να μπορούμε, γιατί αν λέγαμε όλα τα προβλήματα της Χίου νομίζω ότι θα χανόμαστε. Για να χτυπήσουμε αυτά που πραγματικά είναι άμεσα ανάγκες, όπως είναι το νερό, όπως είναι το φράγμα, όπως το αεροδρόμιο, όπως το λιμάνι, όλα αυτά, το φράγμα Σαραπιό ή ο δρόμος προς την Καλεμασιά, πράγματα τα οποία είναι άμεσα, ο δρόμος του Έπους. Πρέπει να πω το εξής και το λέω σε εσάς, γιατί για μένα ο βασικός δρόμος είναι και ο δρόμος που οδηγεί από τον Άγιο Γέρο στο Θολό Ποτάμι. Έχω ζητήσει και επιμένω ώστε που το ξέρετε εξιδίων. Γιατί είναι πάρα πολύ δύσκολο να περάσει μέσα από το, από το Θολό Ποτάμι. Διότι στο καλοκαίρι, αν πας και φρακάρεις, δεν βγαίνει. Έχει στον Άγιο Γιώργη να φρακάρεις. Περισσότερο στο Θολό Ποτάμι. Στο δρόμο, αν έχετε πάει προς το Θολό Ποτάμι, μόλις μπούμε στο Θολό Ποτάμι, είναι πάρα πολύ στενά. Από την πλευρά, τη βορεινή πλευρά, όχι από την νοτινή από κάτω. Ναι. Λοιπόν, θέλουμε και έχει ψηφιστεί προμελέτη, ώστε να μπορέσουν να μας υποδείξουν το σημείο που πρέπει να γίνει ένας δρόμος περιφερειακός. Και λαμβάνω την ευκαιρία να πω ότι βλέπετε πόσο σημαντικός είναι ο περιφερειακός δρόμος του Χάρκιους. Εξαιρετικός δρόμος, με ο οποίο δεχτήκαμε τέτοια επίθεση. Είναι εξαιρετικός δρόμος, ενώνει τα νοτιόχωρα, την κεντρική Χίο, ένας δρόμος ασφαλέστατος και μακάρι να ήταν και ο παλαιότερος που είχαμε κάνει προς τον Άγιο Γεώργη έτσι. Όχι εμείς βέβαια, άλλοι τον είχαν κάνει προηγούμενα, εντάξει. Δεν έχει να κάνει. Τώρα γενικά μεταξύ μας, εσείς από τη χθεσινή αυτή επίσκεψη μείνατε ευχαριστημένος? Θα σας πω. Γι' αυτό εκτιμώ το γεγονός ότι είναι θετικό που έρχονται. Διότι η επικοινωνία, το γεγονός να βρίσκεσαι μαζί, το γεγονός ότι καθένα μας ζήτησε στο δικό του τομέα και συζήτησε με τους αρμόδιους υπουργό ή γενικό γραμματέα, το γεγονός ότι γνωρίσαμε την Γενική Γραμματέα των Οικονομικών, το γεγονός ότι γνωρίσαμε την Υφυπουργό Τουρισμού, αλλά και όλους αυτούς οι γραμματείες τοπικής αποκεντρωμένης, είναι πάρα πολύ σημαντικό πράγμα. Φυσικά αυτό που πρέπει και υπολείπεται είναι αυτό που είπαν, αν εφαρμοστεί, και το περιμένουμε. Μέσα σε 6 μήνες να ξανάρθουν. Να δούμε δηλαδή αυτό το διάστημα που θα διαρρεύσει, τι ακριβώς έχουν σκοπό να... Φτάνει να γίνει κάτι αυτό το εξάμηνο, φαντάζομαι. Ακριβώς, αυτό δεν είπα. Είπαν ότι πρέπει να έρθουν για να δουν τα αποτελέσματα. Αυτό είπαν. Αυτό ακριβώς είπαν. Σε 6 μήνες. Άρα πάμε πάλι τέλος 25. Όχι. Το εξάμηνο δεν είναι για να έρθουν να μας ξαναπούν τα ίδια. Το εξάμηνο θα είναι για να γίνει υποτίθεται απολογισμός τι ακριβώς έγιναν από αυτά που είπαν, τι προχώρησε από αυτά. Και έτσι νομίζω ότι πρέπει να γίνει. Και αν γίνεται και πιο τακτικά να έρχονται, καλύτερο θα είναι. Θα τους μιλάμε, θα τους τα λέμε. Ελπίζω και την επόμενη φορά και περισσότερος κόσμος για να μπορούν να κάνουν παρεμβάσεις. Βέβαια ήταν πολλοί ομιλητές και ήταν λίγο δυσκολότερο. Και δεν μπορούσε τώρα ο καθένας να βγει να πει τον πόνο του. Έτσι. Αυτό είναι γεγονός. Αλλά εμείς, επαναλαμβάνω, θεωρούμε ότι είναι θετικό αυτό. Θέλουμε να έρχονται, θέλουμε να προχωρήσουν τα έργα και θέλουμε να τηρηθούν οι προθεσμίες. Οι προθεσμίες υπάρχουν και είναι δημόσιες και τις είπαν και για το φράγμα και για τους δρόμους και για τα πάντα. Έχουν δοθεί 500 προθεσμίες. Και το αεροδρόμιο, έτσι. Και το αεροδρόμιο. Εντάξει, εμείς δεν... Κοίταξε, εμείς είμαστε, όπως ξέρετε πολύ καλά, στην περιφέρεια. Όμως, εγώ πιστεύω ότι πρέπει και εμείς να παλεύουμε για αυτό και να μπορούμε και να πιέσουμε όλους αυτούς οι οποίοι πράγματι μπορούν να δώσουν τις λύσεις. Και αυτή είναι η δουλειά μας. Εκτός των άλλων των έργων και αυτό που πρέπει να κάνουμε εμείς. Είμαστε υποχρεωμένοι από το ψηφιστήκαμε και να παλεύουμε και να πιέσουμε και να διεκδικούμε. Αυτό να είστε βέβαια θα το κάνουμε. Οπότε για το θέμα που ήρθαμε, η επόμενη στάση πρέπει να είναι στη Μητρόπολη. Η επόμενη στάση, σας το λέω αυτό, θα μιλήσω και ξανά με τη Μητρόπολη να μου δώσουν. Εμείς μπορούμε να πάμε μετά να μας πούνε την άποψή τους. Ποιος είναι, έχουν υπεύθυνο. Προφανώς είναι ο ιερέας και ο... Μα ποιος να μιλήσει, να μας πει το... Έτσι η Μητρόπολη, να το ρωτήσετε. Και με τον ιερέα της Μητροπόλης. Αλλά πάντως το θέμα του, επαναλαμβάνω, το θέμα με το χταίο είναι κάτι το οποίο μας απασχολεί και ενδιαφέρει άμεσα εμάς. Άμεσα, γιατί εμείς και οι υπάλληλοι μας και εμείς που πηγαίνουμε εκεί και κινδυνεύουμε πρώτοι. Ωραία. Θα ξανάρθουμε και εμείς σε 6 μήνες. Όχι σε 6 μήνες.
Νωρίτερα. Γιατί θέλω να έχω απάντηση τι ακριβώς και εμείς να το παρακολουθήσουμε το θέμα, να δούμε τι γίνεται. Και εγώ θέλω να πραγματικά, όχι, θέλω να το παρακολουθήσουμε, διαφορετικά πρέπει να λάβουμε μια απόφαση επιτέλους γι' αυτό. Πολύ ωραία. Να είσαι καλά, ευχαριστούμε πολύ. Ευχαριστούμε. Ο Γιάννης Αποστολής ήρθε ακόμα πιο κοντά, στο κέντρο της αγοράς. Βενιζέλου 86. Αποστολή Stores. Κοντά σας για τα πάντα. Ό,τι χρειαστείτε για το σπίτι, ό,τι χρειαστείτε για τον κήπο, ό,τι χρειαστείτε για το αυτοκίνητο. Είδη καθημερινής χρήσης σε τιμές κάτω από το κόστος. Ο Γιάννης Αποστολής. Βενιζέλου 86. Παιχνίδια για τα αγόρια, για τα κορίτσια, για τα μικρά, για τα μεγάλα, για τα μωρά. Αποστολής Γιάννης. Βενιζέλου 86. Όλα σε καταπληκτικές τιμές. Τώρα ακόμα πιο κοντά στο κέντρο της πόλης. Βενιζέλου 86. Ο γνωστός και αγαπημένος Γιάννης Αποστολής σε τιμές που θα θυμάστε. Μαστιχολεμονάδα με τζίντζερ. Στην καρδιά της κρυβή μαστίχα, λεμόνι, τζίντζερ και δροσιά. Απόλαυσε κάθε σταγόνα, γεμάτη φρεσκάδα και γεύση. Μαστιχό, η μαστιχολεμονάδα αλλιώς. Οι ευεργετικές ιδιότητες της φυσικής μαστίχας χείου σε 4 μοναδικές γεύσεις. Στο πολυκατάστημα Κοκολιάς θα βρείτε ό,τι χρειάζεστε. Από ένδυση εργασίας, περιποίηση αυτοκινήτου, εργαλεία, μέχρι υδραυλικά, οικιακά και ειδική γκαλερίας. Επαγγελματίες και λάτρεις των DIY εδώ θα βρείτε εργαλεία DeWalt, η Mandes Quick Loader και προϊόντα περιποίησης Ambro για το όχημά σας. Ελάτε με την οικογένειά σας στο πολυκατάστημα Κοκολιάς και ζήστε μια μοναδική εμπειρία αγορών σε έναν χώρο που τα έχει όλα. 1, 2, 3. Εντάξει. Ξεκινάμε, πάμε μακριά, σαν να μέρισαν γνωστά νερά. Στο μουράνιο μένεις μόνη εσύ, πάντα όμως που θα είναι στο νησί. Τα πεζοδρόμια τα καινούρια τάδες που τα φτιάξανε. Θα πήγες να κάνεις τη βότα σου. Εσύ που διαφέρεσαι πας, εγώ τι έχω να κάνω. Πώς δεν βγαίνεις? Με τα πεζοδρόμια δεν βγάζω τίποτα. Μα στα πεζοδρόμια και κοριτσάκια τώρα το καλοκαίρι και γερνοβολούν. Τελείωσε. Τελείωσε, γιατί μπορεί να δεις κανένα κοριτσάκι και να σου πάνε... Πολλές είναι υπέρδικες, μα πού είναι το τουφέκι. που σκούριασε νικάνη του και ο πετεινός δεν στέκει. Τώρα που γίνει η θάλασσα για αγόρτι, πολλές είναι υπέρδικες τριγύρω και πετούνε και πιάνε το τουφέκι μου, μα πού τα σκάλια πούνε. Αυτό έχω να πω. Τη Σαλονίδη με τα λουλούδια, γιατί της είπες αυτό το ωραίο? Ήταν ωραία κοπέλα. Στη γειτονιά σου και αυτή? Και λέω, τα λούλουδα από τον κήπο σου να τα πετάξεις όλα. Γιατί εσύ είσαι το Γιασεμί, ο Κρίνος και η Βιόλα. Ωραία βρε παγάσα. Άμα λέω πολλά. Και τι σου είπε? Γέλασε. Γέλασε. Ναι. Αλλά ακόμα τα ποιηματάκια τα... Πού να σου πω εγώ, να σου πω τώρα τι είπα μιανής κοπέλας. Το 44, μετά τον πόλεμο. Όχι, που την εγνώρισα μια τουρίστρια που ήταν απάνω. Τουρίστρια και τι της, αγγλικά της τα πεις, τι της αγγλικά? Όχι, Ελληνίδα ήτανε. Ελληνίδα. Και τι της είπες? Και της λέγω, εδώ να τη, λέγω όταν στερέψει η θάλασσα και το νερό της χάσει, τότε και μένα το μυαλό μπορεί να σε ξεχάσει. Αυτά της είπε. Και τι σου είπε? Πολύ καλό, ωραίο. Ναι, είπε, της άρεσε. Και μια ωραία κοπέλα που είδα, λέω, ωραία κοπέλα, και ξέρεις ότι μοιράζανε κάτι αναπτήρες μπροστά στο περίπτερο. Θυμάσαι? Ναι, και αυτές μου μοιράζανε τσιγάρα και τέτοια. Ναι, μπράβο. Ωραίες κοπέλα. Και τι σου είπε? Λέει, θα μας πεις ένα τραγουδάκι. Πού σε ξέρε? Αυτός με ξέρε. Ο Περιπτεράς. Περιπτεράς και λέει ωραία τραγουδάκια. Ναι. Αν μας πεις να σου δώσω με ένα αναπτήρα. Ναι. Και κάτι αναπτήρες ωραίοι, πολύ όμορφοι. Και τι της είπες?
Και είχε κάτι ωραία μάτια. Και της λέγω κι εγώ ότι θα σου πω ένα ωραίο για τα μάτια σου, αλλά θα μου δώσεις ένα ωραίο αναπτήρα. Λέει ναι. Όσο πιο ωραίο είναι το τραγουδάκι, τόσο πιο ωραίο αναπτήρα θα σου πω. Λες τα μάτια σου. Και της λέγω, της είπα λέγω, τα μάτια σου τα όμορφα. Ναι. Όποιος να τα φιλήσει, Ναι. χωρίς να πιει σταλιά κρασί, κούκλα μου θα μεθύσει. Και μου έδωσε το πιο καλό αναπτήρα. Εγώ νομίζω ότι θα σου δω και το τηλέφωνό της. Και λέει, εμένα λέει τι θα πεις, και εκείνο ήταν ένα όμορφο κοριτσάκι. Όλες όμορφες φαίνονται. Μα που ήταν όμορφο. Θύμησέ μου να σου πω για τις ομάδες που έπεσα κάτω με το μηχανάκι, άμα τελειώσω την ιστορία. Και τι της είπες? Και της λέγω, και αυτήν της λέγω, 40 να τα μοιραστούν τα έμορφά σου κάλλη. Δηλαδή 40 κοπέλες. Ναι. 40 να τα μοιραστούν τα έμορφά σου κάλλη. Όλες θα γίνουν έμορφες και όμορφη θα είσαι πάλι, της λέγω. Ναι. 7 έλεγες τα κοριτσάκια και τα κατάφερνες, Όχι, δεν τα κατάφερα. Εννοώ και τους είπες. Και πήρα τον αναπτήρα. Α, για τον αναπτήρα βέβαια, καλά, είμαστε πια γιατί για αναπτήρα σήμερα. Τώρα δεν είναι αναδιαδικό και παίρνω. Και παίρνει βοηθητικό. Ναι, λοιπόν. Τι είπατε με τις άλλες που πέσες κάτω? Ας σου πω. Ήμουνα λοιπόν στο Port Elizabeth. Όχι, στο μηχανάκι επάνω και είχα 2. Ακούς? Ναι. Και είχες 2. Και είχα 2 μπετόνια νερό να τα πάω στο σπίτι. Θες και 2. Πήγα και πήρα νερό από το... Στο ράχτη. Εκεί πέρα που παίρνουν από τον Παρθένη. Α, ναι. Και έτσι όπως κατέβαινα τον καινούριο δρόμο κάτω, ρε παιδί μου, ψηλό βρέχε. Ψηλό βρέχε. Και βλέπεις και κοριτσάκια? Όχι, δεν βλέπω δύο κοριτσάκια. Αν τα βλέπα δεν θα έπεφτα. Θα σταματούσα. Και ένα αυτοκίνητο μπροστά μου σταμάτησε απότομα και εγώ για να μην πέσω απάνω του φρενάρισα. Ναι. Και το φρένο, η πριμιά ρόδα. Η πριμιά ρόδα. Ναι, μπλόκαρε. Τι λένε, πριμιά, τι λένε. Πριμιά, ναι. Η πριμιά και πλωρινή, ναι. Ναι. Τα ανεμότρα τα οδηγάς μες στον δρόμο. Η πριμιά εγλίστρισε και πέφτει το χάμι. Με τα μπετόνια μέσα. Και αν τα σηκωθείς μετά. Ύστερα από 5 λεπτά. Εγώ 5, κάνα μισάωρο. Όχι, 5 λεπτά ανοίγω τα μάτια μου. Και κάνω ευσιδάκι και λέγω. Και βλέπεις τον Άγιο Πέτρο. Ήτανε 3 κοπέλες από πάνω μου και με τρίβανε για να πάρω τα πάνω μου. Και ανοίγω τα μάτια μου και βλέπω 3 αγγέλους. Σαν νεράιδες. Λέγω, επέθανα. Λέει, δεν πεθάνετε, λέει, κύριε. Πώς δεν επέθανα? Δεν πεθάνετε. Πώς βλέπω αγγέλους, λέγω. Και τι είπαν τα κοριτσάκια? Γελάσανε. Και μετά ξαναφόρτωσες τα μπετόνια και πήγες σπίτι. Με βοηθήσανε. Τι λες ρε, εσύ είσαι φοβερός. Δεν είχα πάρει τίποτα. Δεν είπες τίποτα? Όχι. Και εγώ έβλεπα από κάτω από τα μάτια μου, έβλεπα τους κοπέλες. Τους αγγέλους. Ναι, αλλά τι ήθελα να τους πω, δεν ήξερα και λέω θα σου να τους πω. Κάτσε να τους πω. Λέει, πέθανα, λένε πεθάνετε. Λέει, και μετά σε σηκώσανε και 3 ή ήρθε και express service? Με τρίβανε. Δεν πεθάνετε, λέει. Λέει, πώς δεν πέθανα? Λέει, πέθανα, λέω, δεν πέθανετε. Πώς βλέπω αγγέλους από πάνω μου. 3 αγγέλοι ήταν και 3. Ναι. Πολύ ωραία. Λοιπόν, εντάξει. Γιάννη, πώς έχουμε? Λοιπόν. Έχουμε τίποτα. Κατάλαβε. Τι όνειρο? Όχι, μονάχα να σας πω ποιος ήταν στον Καμένο Πύργο με τον πόλεμο? Ο Φωκάς. Ναι. Τι είχε? Τον θυμάστε το Φωκά? Φωκάς. Στον Καμένο Πύργο. Τι είχε αυτός, μαγαζί? Είχε ένα καφενεδάκι. Και πιάνανε και πίνανε κανένα αυτό με την κατοχή. Ναι. Δεν είχε τότε αυτοκίνητα πολλά. Και μια μέρα βγήκε να κατουρίσει. Ναι. Μεσημέρι. Ναι. Σου λέει ο κόσμος δεν περνάει καθόλου, κάτι κάρα περνούσαν. Και πάει στον τοίχο και την βγάζει όξο και κατούρα. Ναι. Γέρος άνθρωπος. Ναι. Ψηλός τι ήταν αυτός? Ήτανε χοντρός. Είχε μια κοιλιά πιο μεγάλη από τον πόη του. Πώς γίνεται αυτό? Ναι, σου λέω ήταν ένας τετράγωνος άνθρωπος. Μια κοιλιά έτσι. Για πες και πάει και στον τη τοίχο. βγάζει να κατουρίσει και από πάνω λοιπόν μια κοπέλα το βλέπει κατουρούσε.
Και του λέει, του να χαθείς κατόγερα, δεν τρέπεσαι. Αν να χαθείς. Κάμνε του ζητσιδάλι. Τι είναι κοπέλα μου, τι είναι, τρέψε να κατουράς μπροστά μας. Πώς, είδες τίποτα, δεν είδα τίποτα, πώς δεν είδα. Τι είδες, τι είδα, ναι τι είδες, όλα τα είδα. Όλα τα είδες, ναι όλα τα είδα. Αφού τα είδες όλα, πες τους χαιρετίσματα που έχω 35 χρόνια να τα δω. Κατάλαβες. Και να σου πω και έναν άλλο. Δεν μας καλό ένα τώρα που έχουμε χρόνο. Που κάνανε παράπονα οι γυναίκες. Ναι. Αυτά θέλει ο κόσμος να γελάσει. Μα μου τα έχεις ξαναπεί μου φαίνεται. Δεν τα έχω ξαναπεί. Παλιά. Ένα-δυο bara στα πει, αλλά τούτα εδώ είναι καινούρια. Δεν είναι. Για πες, ψάχνει ο κόσμος. Έχω και ποιον αυτά, αλλά δεν τα λέω γιατί δεν κάνει. Είναι shocking. Ναι, δεν κάνει. Αλλά ψάχνανε οι γυναίκες τι να κάνουν. Οι γυναίκες παραπονεθήκαν στο Θεό όλες. Και είπανε Θεέ μου, τόσο το είπα αυτό. Όχι, δεν το θυμούμαι. Και είπανε Θεέ μου, που εσύ εν σοφία τα επίησες. Έκαμες λέει μεταξύ εμάς και τους άντρες μια διαφορά μεγάλη. Ναι. Λέει τι, να εμείς λέει να σηκώνουμε το παιδί 9 μήνες και ο άντρας τίποτε. Είναι, η ισότητα είναι αυτή. Σωστό. Εμείς να πονούμε και ο άντρας τίποτε. Ναι. Λέει, ακούτε να σου πω, ό,τι έφτιαξα, το έφτιαξα με τόση γνώση και μυαλό που δεν έκανα λάθος σε τίποτα. Ναι. Λοιπόν, τι θέλετε να κάνω. Λέει τουλάχιστον να τα ισιώσει τα πράγματα. Ναι. Να σηκώναμε εμείς το παιδί 9 μήνες, αλλά να το σηκώναμε, αλλά τον πόνο να τον παίρνει ο άντρας μας. Λέει καλά, μην μετανιώσετε, λέει όχι, δεν μετανιώνω. Ναι. Καλά, εντάξει. Και μια μέρα γεννούσε μια γυναίκα, μια κοπέλα να πούμε, σε μια πολυκατοικία. Ναι. Τη βάζουν, ήταν έτοιμη να γεννήσει, την έβαλαν στο κρεβάτι, ανάσκελα, ξελίξαν τα ποδάρια της. Ο άντρας λοιπόν δίπλα, τον έβαλαν και εκείνον για να τον πιάσουν λοιπόν. Την ώρα που βγαίνει το παιδί, τίποτε ο άντρας. Δεν τον πιάναν λοιπόν, τίποτε. Βγαίνει λιγάκι το μουτσουνάκι του παιδιού, τίποτα, το μουτσουνάκι του, αυτός τίποτα. Και ακούνε ξαφνικά από πάνω. Ήταν ένας δικηγόρος απάνω, ένα λεβεντόπεδο. Και του λένε, και λέει, αχ, μα πώς πονώ, και αρχίζει. Κάτι πόνος φαβερούς. Φώναζε ο δικηγόρος απάνω δυνατά. Και πάνε, λέει, και τι έγινε. Και το παιδί του δικηγόρου. Δεν ήτανε του... Αλλά καλά το είχε κάνει, σωστά το είχε κάνει. Και ύστερα, αφού ο άλλος δεν τίματε, και την εχώρισε. Και πήγαν πάλι οι γυναίκες, λέει, κάστα, λέει, Θεέ μου, όπως είναι τα πράγματα. Όπως τα έχεις κάνει. Του λέει, καλώς τον. Λέγε Ρονάση. Μπράβο, μπράβο. Λέγε. Του λέει το φίλο μου, λέει, τον Άκη, τον Μάκη, που ξύρισε και το μουστάκι. Αλλά ξέρω κάτι ποιηματάκια εγώ. Σε βάλε κάτω στα βίντεο. Τι, αλήθεια. Άκου να δεις ένα ποιηματάκι. Στο τέλος όλοι θα έχουμε από μια καμαριέρα, αν θέλουμε να κάνουμε εμείς μεγάλη την καριέρα. Αλλιώς το είπες την άλλη φορά. Με μπέρδεψε πάλι. Στο τέλος όλοι θα έχουμε από μια καμαριέρα, αν θέλουμε να κάνουμε εμείς μεγάλη καριέρα. Τα ίδια. Πρέπει να τα διαβάζω. Το μπαστούνι, έλες τίποτα που είναι με τον μπαστούνι ο άνθρωπος. Ναι. Όχι, το μπαστούνι είναι φυσιολογικό άνθρωπος να το έχει. Γιατί, τι είναι, μεγάλος είναι. Είναι μεγάλος, είναι παιδί, λοιπόν, είναι καλός κύριος, αλλά το μπαστούνάκι το βοηθά. Τι άλλο να πω. Μπλεσταράκια έχετε στο... Απ' όλα έχω. Έφερνα και το γαλεάκι και το μαρία. Ναι, μα μπλεσταράκια δεν έχει. Μπλεσταράκια δεν έχει. Τι είναι αυτά? Συμπιτά. Στα μναγκάδια. Στα μναγκάδια. Ναι, είναι η ζωή του είναι. Τώρα έχω ραδίκια, χόρτα και μπατζάρια. Λοιπόν, πάντως από τους τρεις σας ο πιο καλός είναι ο Πάρης. Όχι, ο Πάρης τον εδιώξανε και πήρε τα βουνά. Από σένα. Από σένα το... Ναι, από σένα, μην με βάζεις. Εμείς είμαστε κορυφή, βρε. Από εσάς, τώρα που δεν είναι και Μάιο, πήγατε να κουνήσετε λιγάκι. Αλλά λοιπόν, δεν... Πάω γιατί βιάζομαι. Άντε και είναι μεσημέρι. Πάω αργά γιατί βιάζομαι. Λοιπόν,
Τώρα που πιάσες και βγαίνεις καλοκαιράκι θα Τώρα. θα ξαναβρεθούμε. Τώρα ξαναβρεθούμε. Εχθές επίας του δεν είχε όρεξη. Με το άλλο, τούτο θα το πω καλά να το πάρει ποιηματάκι. ορεκτικό. Τούτο θα σου το πω καλά το ποιηματάκι. Να τους και καταφθάσανε οι δύο βουλευτάδες. Αυτοί μα λένε συνέχεια τα ψέματα αράδες. Είδες και για την Τζουρί. Έλε όνομα. Δύο αυτοί είναι, η Τσουρί και ο Μουζουρούλης. Πολλοί είναι, 300 είναι. 300 είναι. Είπες δύο. Ναι, μα μέσα στους 300 ποιοι είναι, μπορεί να είναι άλλοι. Ήρθανε δύο. Ναι, ήρθανε δύο από τους 300. Συμφωνείς? Συμφωνείς? Όχι, δεν συμφωνώ καθόλου. Κλείνουμε. Κλείνουμε γιατί πρέπει να πάω και μέσα. Θα Ναι. Άμα κλείσεις, θα κλείσω κι εγώ τώρα. Ναι. Όχι, κάτσε εσύ τώρα εδώ να παίρνω. Λοιπόν, κλείσαμε γενικώς. Λοιπόν, παιδιά, εγώ φεύγω. Και του χρόνου σε καλά. Πάω και καλό του βράδυ. χρόνου είστε καλά. Άντε κατά Θοδωρέ, γερός να είσαι, Πάμε. Ξεκινάμε, πάμε μακριά, σαν να μέρη, σαν γνωστά νερά. Ελάτε την Τετάρτη στις 5 το απόγευμα στο Ιωνικό Κολυμβητήριο. Ο Ναυτικός Όμιλος Χίου συνεχίζει την καταπληκτική πορεία στο δεύτερο γύρο και αντιμετωπίζει στις 5 το απόγευμα τη Γλυφάδα. Τετάρτη 11 Μαρτίου. Στις 5 το απόγευμα Ναυτικός Όμιλος Χίου Γλυφάδα στο Ιωνικό Κολυμβητήριο. Ένας μεγάλος αγώνας που δεν πρέπει να λείψει κανείς. Μπράβο, οδηγό πουλάκια! Ο Πάνος μόλις έμαθε πως έγινε πατέρας. Είναι απίστευτα χαρούμενος. Δεν βλέπει την ώρα να δει τη γυναίκα του και την, όπως του είπαν, ίδια με αυτόν κορούλα του. Ανυπομονεί να τη δει, να την αγκαλιάσει, να τη φιλήσει, να τη δει να μεγαλώνει, να την πάει πρώτη μέρα σχολείο. Δεν μπορεί να περιμένει. Αλλά θα περιμένει. Τουλάχιστον μέχρι να γίνει το φανάρι πράσινο. Γιατί αυτός είναι ο Πάνος. Και αυτός είναι ο Φώτης. Που δεν θα τον αφήσει να ζήσει τίποτα από όλα αυτά. Στο δρόμο, τα δικά σου λάθη δεν τα πληρώνεις μόνο εσύ. Αλλάζουμε συμπεριφορά. Οδηγούμε με ασφάλεια. ΕΣΠΑ, με τη συγχρηματοδότηση της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Το χάος είναι ο κύριος Μητσοτάκης. Θα μας ψηφίσεις, τι γίνεται? Κλείστε γρήγορα το τηλέφωνο στο επόμενο. Μητσοτάκης ή χάος? Εδώ είναι μια στιγμή παραφροσύνης. Λοιπόν, και ένα χάος να σας έχω με το 3 δυνατό. 1, 2, 3. Έλα να έρθει και ο φίλος μας. Άλλο ένα δυνατό. 1, 2, 3. Παναγία μου. Λοιπόν, τώρα το δημοτικό ένα δυνατό χάος με το 3. 1, 2, 3. Οι καλύτεροι. Άντε ρε παιδιά. Χάος. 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 Άντε ρε παιδιά. Χάος. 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 Χάος.
Χάος. Χάος. Χάος.